δούμε τον Σπιριντόνοβιτς, ο οποίος πλασάρει 1-0 ο Πανιώνιος στο τρίτο λεπτό. Ο Σπιριντόνοβιτς βρίσκει δίχτυα μετά το λάθος που έγινε στην άμυνα του Ολυμπιακού. Τέτα-τέτ. Δεν το έχασε όπως έκανε τόσες φορές κόντρα στη Λαμία. Ο Πρωτό δεν κατάφερε με την έξοδό του να σταματήσει τον Αυστριακό και έτσι νωρίς έχουμε γκολ στο μάτς, στο τρίτο λεπτό. Βλέπετε την αντίδραση του Τάκη Λεμονή, όλα τα λεφτά. Ο Σεμπά με πολύ φάλτσο, λίγο έλειψε να κάνει τον γκολ ο Σισέ, ήρθε και ο Τζίτζα στο δεύτερο δοκάρι, έστειλε την μπάλα out μακριά. Φορτούνης έχει έρθει πιο πίσω για να πάρει μπάλα και να γίνει παραγωγικός για το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Άνοιξε το κοντρόλ και ξέφυγε ο Φορτούνης με ωραίο στυλ και θα σουτάρει για τον Κότνικ που αποκρούει κόρνερ. Ο Φορτούνης με το δεξί αλλά προς τα έξω. Σισέ πήρε την κεφαλιά στα δίχτυα. Τρομερό γκολ για τον Σισέ, ο οποίος το έψαχνε και νωρίτερα. Ισοφαρίζει ο Ολυμπιακός νωρίς το μάτς, το 19ο λεπτό. Και ο Σισέ πηγαίνει αμέσως και δίνει το χέρι του στον Τάκη Λεμονή. Στο 19ο λεπτό και ο Ολυμπιακός έχει πάλι την μπάλα. Με τον Πάρντο να περνάει την μπάλα στο Σεμπά. Το γύρισμα είναι μόνο στο Πάρντο. Δοκάρι! Ο Σιώπης απομακρύνει με ψαλίδι. Ο Ολυμπιακός ακουμπάει μέσα σε ένα λεπτό το 1-2. Ο Χατζησαφή με πολύ φάλτσο. Δεν βγαίνει ο Πρωτό. Κεφαλιά από τον Οικονόμου. Χάθηκε τον γκολ ο Πρωτό. Είναι εκεί γιατί ο Σισέ έκοψε την μπάλα λίγο πριν περάσει τη γραμμή. Στο 28. Ο Φορτούνης αλλάζει για τον Πάρντο με ωραίο τρόπο. Έχει κοντά του τον Οτζίτζα, ο Κολομβιανός προσποιείται και μοιράζει το Σεμπά. Κίνηση στην περιοχή από τον Ασαριφάρτ. Ο Σεμπά βρίσκει τον... Λίγο έλειψε να έχουμε αυτό γκολ με τον Οικονόμου, ο οποίος έπεσε παρακινδυνευμένα. Εδώ υπάρχει ο Ασαριφάρτ που πλασάρει για το 1-2. Έμεινε κάτω η σημαία του Σκουρομπίλια. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του Πανιωνίου. Δεν πανηγυρίζει ο Ασαριφάρτ, αλλά ο Ολυμπιακός γυρίζει τούμπα το μάτσο 37. Πάγωσε η άμυνα του Πανιωνίου. Περίμεναν όλοι ότι ο Ιρανός θα είναι εκτεθειμένος. Αλλά το γκολ μετράει κανονικότατα γιατί ο Ασαριφάρτ καλύπτεται. Ο Χατζησαφή είναι αυτός που τον καλύπτει. Ο Πάρντο στην περιοχή θα πλασάρει απέναντι, λίγο έξω. Πιέστηκε ο Μασούτ και έχασε ο Ασαριφάρτ τώρα. Κίνηση από τον Φορτούνη, με δύναμη βγαίνει ο Πάρντο μπροστά. Ο Φορτούνης για τον Πάρντο. Τέτα-τέτ, πλασάρει ο Κότρικ με τα πόδια. Λάθος ο Οικονόμου. Ο Πάρντο με το δεξί, ο Κότρικ, ο Ασαριφάρτ 1-3. Ο Ιρανός επιτυχάνει 2 γκολ και καθαρίζει το μάτς για τον Ολυμπιακό στο τελευταίο λεπτό του ημιχρόνου. Ωραίο σούτ από τον Πάρντο. Έπεσε στην γωνιά του ο Κόντρικ, αλλά ο Ασαριφάρτ ήταν εκεί για να πάρει το rebound. Ο Οικονόμου εκεί που ο Μασούντ είναι εκτεθειμένος. Δεν υπάρχει offside στην φάση. Και ανεβαίνει γρήγορα ο Γεσίλ, ο οποίος φεύγει στην πλάτη της άμυνας του Ολυμπιακού. Περιμένει βοήθεια, ο Λάμπρου είναι απέναντι, αυτόν σημαδεύει, αλλά ο Λάμπρου έγινε κάτω της μπάλας στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Φάνηκε ο Νικολάου να ελέγχει, η μπάλα πέρασε πάνω από το κεφάλι του, out. Ο Φορτούνης έχει πάρει 2 μέτρα φόρα, η μπάλα περνάει αλλά δεν πέφτει στα δίκτυα. Στο 70, να μην θεωρήσουν ότι έχει τελειώσει το παιχνίδι. Ο Χατζησαφή, ο Σπιριντόνοβιτς με το στήθος. Προσπαθεί να ταλαιπωρήσει τον Κούτρι για να πλασάρει. Ο Πρωτό με το πόδι. Ο Νισάι με το στήθος. Πήρε από τον Μασούντ. Και πέρασε στον Σπιριντόνοβιτς, ο οποίος μοιράζει στον Λάμπρου. Ο Λάμπρου ξανά για τον Σπιριντόνοβιτς. Ο Πρωτό βγαίνει. Πέφτει πέναλτι. Ο Σπιριντόνοβιτς κερδίζει πέναλτι από τον Βέλγο. Ο Πρωτό, ο οποίος έχει βρεθεί 53 φορές αντιμέτωπος με αντίπαλο ποδοσφαιριστή από το σημείο του πέναλτι. Τώρα βρίσκεται απέναντι στο Μασούντ. Ο Ιρανός με φάλτσο
Αλλά Πανέγκα χτύπημα 2-3 στο 83. Ο Χατζησαφή, δεν υπάρχει offside, ο Ντουρμισάη, τέτα-τέτ, πλασάρει ο Ντουρμισάη, 3-3. Απίστευτη εξέλιξη στο μάτς το 84. Ο Ντουρμισάη πλάσαρε χωρίς να υπάρχει offside. Η Κουρομπίλια κράτησε χαμηλά το σημαίακι της και ο Πανιώνιος ισοφαρίζει. Μέσα σε 2 λεπτά γίνεται το 3-3. Ο Φορτούνης θέλει να μοιράσει την μπάλα στο ταξίδι. Πάλι ο Φορτούνης πέφτει. Πέναλτι, ο Ευαγγέλου δίνει πέναλτι. Στο 86 έντονες διαμαρτυρίες από τον Οικονόμου κυρίως, αλλά και τους υπόλοιπους. Ο Ευαγγέλου δίπλα στη φάση ξανά. Ο Φορτούνης με τον Γκόντρικ, 4-3 ο Ολυμπιακός. Κράτησε ελάχιστα η ισοφάριση του Πανιωνίου. Χατζησαφή παίρνει φόρα και εκτελεί με δύναμη δίπλα από το δοκάρι του Πρωτό, ο οποίος έμεινε να κοιτά την πορεία της μπάλας. Πάσα είναι για τον Χατζησαφή, πέφτει. Συνεχίζεται η φάση. Ο Ντουρμισάη στην φάση ξανά ο Χατζησαφή. Εδώ ξανά πώς κάνει τον κοντρόλ ο Χατζησαφή. Ο Ευαγγέλου λέει τίποτα.